Αυτό το βιβλίο είναι η Παλαιά Διαθήκη και στο κεφάλαιο του Δευτερονομίου, κεφάλαιο 22, στίχο 5, αναφέρει τα κάτωθη. Δεν θα ενδυθεί, λέει, γυναίκα τα ανδρικά ρούχα, ούτε ο άνδρας τα γυναικεία, διότι ενώπιον μου είναι βδέλημα, δηλαδή ενώπιον του Θεού, όχι σε μένα. Η γυναίκα που θα φορέσει παντελόνι και ο άνδρας γυναικεία φούστα, μπροστά στο Θεό είναι βδέλημα. Και ερωτώ τώρα, η γυναίκα με το παντελόνι, γιατί αυτό έχει πάρει τώρα μεγάλο διάστημα, πάει στη δουλειά της, πάει μια εξοχή, είναι σίγουρη ότι θα γυρίσει πίσω στο σπίτι της? Αμφιβάλλω, γιατί πολλές φορές φεύγουμε από το σπίτι μας και πίσω δεν γυρίζουμε. Γιατί από κάποιο δυστύχημα, από κάποιο έγκλημα, δεν γυρίζουμε πίσω στο σπίτι μας. Και ερωτώ, με το παντελόνι που είχε μαζί της, σωτηρία ψυχής δεν θα βρει. Θα πάει στην κόλαση. Γιατί το λέγει ο Θεός ρητός, ότι είναι βδέλημα ενώπιον του Θεού το να φορά η γυναίκα παντελόνι. Υπάρχει κι άλλος τρόπος. Φορέστε το παντελόνι, αφού το έχετε τόσο πολύ ευλάβεια. Βάλτε και μια φούστα. Ακόμα. Τότε είναι διαφορετικό. Φόρεσε ένα παντελόνι, αφού σου αρέσει. Βάλε και μια φούστα πάνω. Τότε απαλλάσσεσαι από την ευθύνη, γιατί αυτό εφαρμόζεται και σε άλλες χώρες. Φοράνε παντελόνι οι γυναίκες, αλλά φοράνε και τη φούστα. Στην περίπτωση αυτή απαλλάσσετε από την ευθύνη. Κάνετε το κι εσείς. Να μην είσαστε με σκέτο παντελόνι σαν τους άνδρες, γιατί είναι απέσιο πράγμα.